Imam, φαΐ, κακά και νάκι. Έτσι. Θα τραγουδήσουμε ένα λίγο. Θα πάρω το κουρασμένο το ρεμπέτικο το ύφος μου. Θες να πεις ότι η επέτηση ήταν παρανυμφάλη και ξύνη και έτσι και δεν έφερες στο την ώρα που έπρεπε να πεις. Εντάξει. Πρώτο μουσικά που θέλεις. Σου λέω το μικρόφωνο. Και αυτό έλεγα. Bueno, venga por tu pareja, Δεν σ' άρεσε πάρα πολύ. Σε είδα, ήρθες επικριτικό πλέον, αλλά εγώ νομίζω ότι το έκανα πάρα πολύ καλά. Δηλαδή, καθόμουν λίγο πιο μπροστά από την κόμενα, γιατί ξέρεις, οι ρεφέτες δεν είναι πολύ σημασία, γιατί οι κόμενες τότε, σε εκείνα τα χρόνια, είναι ότι είναι τώρα, θα τους λέμε, the bitch, διά. Διά. Οπότε ήταν στη δεύτερη μέρα. Και το άλλο, το πράγμα, καταρχήν ήταν το σταυροπόδι, το τέτοιο, δεν ήταν το έτσι, το λαδακτήρια. Δεν μποράνε δηλαδή, και ένας τρίγος λίγο ολόκληρος. Είναι το αυτινικό, είναι του λίγου. Είναι η σπονδυλική στήλη μόνο, δεν γίνεις ο Αθένας ποτέ. Είναι αυτές οι λεπτομέρειες τις οποίες δεν πρόσεξες και δεν εκτίμησες πάνω στην ολόκληρη performance του. Γι' αυτό θα πω ένα παπακάρι για να το δικαιώσω, θα το πω κεφάλια.
Εγώ είμαι μάγκας και λαείς και θα έρθω να σε πάρω σε δικιά